εκεί, οι 11.000 φίλαθλοι τον αποθεώνουν. Τι να πεις, είναι ο μοναδικός Έλληνας kickboxer που διαγωνιστεί στην Ιαπωνία στις Ολυμπιάδες του kickboxing. Αν είχε κερδίσει τον ημιτελικό. Ο Ali The Mafia Γκούνιαρ. Αντίπαλός του στην κόκκινη γωνία, 31 ετών, με 144 νίκες, 85 νοκάουτς, 162 αγώνες. Έχει κερδίσει 13 παγκόσμιους τίτλους, ο μοναδικός Έλληνας αθλητής που αγωνίζεται στις κορυφαίες διοργανώσεις στον κόσμο από το 2003. Μάχεται στην Ολυμπιάδα του αθλήματος στο K1 της Ιαπωνίας, υπερασπίζεται απόψε τον τίτλο του King of the Ring. Το όνομά του έχει γίνει συνώνυμο με το kickboxing. Κυρίες και κύριοι, σηκωθείτε να υποδεχτείτε τον Μιχάλη Iron Man Ζαμπίδη. Λοιπόν, η επίσημη παρουσίαση ολοκληρώθηκε έτοιμη. Πάλι καλά του. Δεν έχουμε δει κάποιο χτύπημα ακόμα από τον Γκούνιαρ. Παραμένει αμυντικός ο Τούρκος, αφού δέχτηκε το αριστερό δεξί του Δαβίδη. Πολύ καλά τα δύο συγκριτήματα, πολύ καλό και το αριστερό του Γκούνιαρ. Και έφτανε μόνο για άμυνα, έκανε και το ψαλίδι με την γκολ στο τετρακέφαλο του Τζαμπίδη. Δεν καταλαβαίνει από τα χτυπήματα. Γύρισε καλά και απομακρύνεται, δεν έχει δεχτεί κάποιο χτύπημα ο Μιχάλης. Πολύ καλό δεξί και άλλο δεξί τώρα. Και τα ίσια, όλα να βλάβουμε εδώ πέρα. Πολύ καλό στο uppercut kickboxing με κανονούς K1. Πολύ καλά από τώρα. Δεξί κροσέ, πρώτο δεξί κροσέ. Δεξί και αριστερό, πάλι στο σώμα, δεξί κροσέ. Ο Μιχάλης, η γονική χώρα, ζήτησε συγγνώμη ο Τούρκος. Δεξί κροσέ, μπλοκάρισε. Δεξί τυρέκτο όμως καλό. Να βγάλει γόνα το, όχι καλή επιλογή. Ο Γκούνιαρ βλέπω φέρνει μπροστά δεξί χέρι και πόδι. Αλλάζει την κάρτα, ο Μιχάλης δεν τα καταφέρνει όμως. Δέχτηκε άλλα δύο χτύπηματα το δεξιά στο κροσέ του Ζαμπίδη. Παραλίγο να ανατρέψει τον Μιχάλη. Καλό εξωτερικό μπλόκο. Καλή άμυνα και από τον Έλληνα αθλητή. Δεξί κροσέ. Αριστερό κροσέ τον Μιχάλη. Δεξί τώρα. Πάλι αριστερό κροσέ. Θέλει συνέχεια εκεί πέρα. Δεξί αριστερό δεξί κροσέ. Κι άλλο δεξί κροσέ από τον Μιχάλη Ζαμπίδη. Δεξί κροσέ. Αριστερό κροσέ. Καλό. Πολύ καλό χτύπημα. Έλα τώρα. Με ανάποδη γκάρ μπροστά, δεξί χέρι και πόδι, δεξί κροσέ, αριστερό κροσέ. Ο Ali Γκούνιαρ άλλαξε γκάρ, αλλά εδώ πέρα την βλέπει. Δεξί άπερκα το Μιχάλη. Είναι κάπως κουρασμένος ο Έλληνας μονομάχος. Πέταξε το high kick. Αριστερό κροσέ, δεξί κροσέ. Να αρχίζει και μπαίνει και η κούραση στο σώμα του Γκούνιαρ. Διπλό δεξί κροσέ από τον Ζαμπίδη. Είναι κουρασμένος, δεν μπορεί να πατήσει το Γκούνιαρ καλά. Και οι δύο είναι κουρασμένοι. Εδώ όμως χρησιμοποιούνται όλα στην κούραση. Δεξί κροσέ. Τελευταία 10 δευτερόλεπτα. Αριστερό δεξί κροσέ. Πάλι δεξί κροσέ. Με πλάτη στην Γκούνιαρ. Δεύτερο δεξί κροσέ. Αριστερό δεξί κροσέ πάλι. Και θα πάρει εκεί πέρα ο Ζαμπίδη. Αυτή παίρνει λίγο την οδηγία στον Ali Γκούνιαρ, που βρέθηκε, θα λέγαμε, σε πολύ δύσκολη θέση στα τελευταία δευτερόλεπτα του τέταρτου γύρου. Στο χέρι και πόδι. Καλό αριστερό άπερκα στο λεπτό. Κόντρα δεξί. Δεξί κροσέ στο αγώνι. Δεξί κροσέ. Ο Γκούνιαρ δείχνει εισμένος από τα χτυπήματα του Έλληνα πρωταθλητή. Κι άλλο δεξί άπερκα. Ο Γκούνιαρ δείχνει να μην έχει.
Μιχάλης δίνει όμως ότι κάνει την υπέρβαση. Ξεπερνάει και την κούραση που είχε, που έδειξε στα τελευταία λεπτά του τέταρτου γύρου. Καλή γονατιά δεξί του στο άπερκατ στο πρόσωπο. Που κάνει ό,τι θέλει ο Έλληνας. Καλό αριστοκροσί στο τελείωμα. Ενώ αστόλιξε στο δεξί κροσέ, βρήκε αέρα, γύρισε όλο το σώμα του αριστοκροσί και βρήκε στο αγώνι. Και άλλο σκληρό κόπημα από τον Δαβίδη. Κόντρα δεξί διρεκτόρα από τον Αλή Γκιουνάρ. Κοινό στο λάθημα. Σερί, χτυπήματα. Κόντρα. Δεξί διρεκτόρα. Πάλι δεξί. Χτυπώντας στο σώμα τον Γκιουνάρ και έπειτα στο πρόσωπο. Πολλά κροσέ. Πολλά uppercut, τα uppercut που στα πρώτα και πρώτου γύρους έκαναν την δουλειά, την καλή δουλειά για τον Μιχάλη Τζαβίδη και την άσχημη για τον Αλή Γκιουνάρ, τον αποδυνάμωσαν. Τα uppercut αυτό παίζουν, χτυπώντας μία από τη δεξιά στο σηκώτη, μία από την αριστερή στην σπλήνα. Ο Μιχάλης Τζαβίδης κατάφερε, αποδυνάμωσε τον Αλή Γκιουνάρ. Ο Αλή Γκιουνάρ που μπήκε στο τρίτο γύρο να διεκδικήσει ό,τι είχε να διεκδικήσει, αλλά δεν υπήρχαν δυνάμεις. Ο Τζαβίδης πήρε καθαρά. Γιατί τον τίτλο του ο Iron Mike Ζαμπίδης με 50-45 είναι ο King of the Ring. Και βλέπω και έναν άλλο μεγάλο αθλητή πάνω στο ring. Ήταν καλά διαβασμένος ο Τούρκος, αλλά... Σηκωθείτε για τον Iron Mike Ζαμπίδη! Μόλις στόχιμαν τα λόγια μπροστά στο συναίσθημα που αισθάνομαι, θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον κάθε έναν από εσάς και εσάς που μας βλέπετε, που υποστηρίξατε σήμερα αυτή την οργάνωση και εμένα προσωπικά. Όλη την ομάδα μου, όλους εσάς, νιώθω τεράστια ευγνωμοσύνη και ένα τεράστιο ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Και σήμερα η τιμή ήταν τεράστια, αλλά και το βάρος και το άγχος ίσως επίσης μεγάλο. Ίσως να μην μπόρεσα να διαχειριστώ και να εκτονώσω το 100% των δυνατοτήτων μου. Ξέφυγε, τελείωσε το μάτς στα σημεία, αλλά ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Την επόμενη φορά θα είναι 100%. Ευχαριστώ.